ή το Σινά, αυτά τα μοναστήρια τα μεγάλα που είχαν μέσα αγίους ασκητές και κρατούσαν την αγιοπατηρική παράδοση και μας έδωσαν αυτά τα μοναστήρια αυτούς τους αγίους. Πού ήταν καλύτερα? Όπου ήταν οι Τούρκοι ήταν πολύ καλύτερα. Ντροπή μας, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Η Κρήτη, πολύ πιο ωραίο μοναχισμό είχε η Κρήτη. Στην Κρήτη δεν έκλεισε κανένα μοναστήριο ο Τούρκος. Ενώ στην Ελλάδα με διάταγμα του Όθωνα κλείσανε άπειρα μοναστηράκια και κλείσανε εκκλησιές και πήραν τα λείψανα των Αγίων και τα πετάγανε από μέσα από τις λειψανοθήκες και κρατάγανε τα ασήμια για να τα κάνουν μισθό για το κράτος. Την ίδια ώρα οι άνθρωποι που ήσαν υπό τους Τούρκους κάνανε τις διαδικασίες τους με τους ταπεινούς τρόπους. Κινδυνεύανε, κινδυνεύανε. Θανατωνόντουσαν. Ναι, δεν είχαν ελευθεριά. Δεν είχαν ελευθεριά. Μπορεί να μην είχαν ελευθεριά, αλλά είχαν και τη σωστή πίστη. Γι' αυτό, κυρία Αρβελέρ, έλεγαν οι άνθρωποι 1000 φορές να δω του Τούρκου το σαρίκι μες στην πόλη, παρά να δω τη αν καλύτερα να μην δω κανέναν. Καλύτερα να μην δω κανέναν. Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Αλλά αν είναι κάτι να διαλέξω, προτιμώ τον Τούρκο παρά το Φράγκο. Και υπάρχει ένα τραγούδι ωραίο που λέει «Απ' έξω Τούρκος πολεμά και μέσα Φράγκος μνέσκει». Δηλαδή, απ' έξω είναι ο Τούρκος και από μέσα είναι ο Φράγκος που ανα πάσα στιγμή σε ρουφάει. Όχι στα λεφτά. Τελευταίο πράγμα είναι όλο αυτό. Μου ζητάει να μου πάρει την ικμάδα της Ορθοδόξου πίστεως και να μου το ρουφήξει. Ο Τούρκος δεν τον ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Και να πάμε και λίγο στην Αγία Σοφιά, που έχετε στενοχωρηθεί. Δόξα σοι ο Θεός. Δεν μου λέτε, ξέρετε πόσες γυμνές και γυμνοί το 24ωρο μπαίνανε μέσα στην Αγία Σοφιά? Άπειροι. Με το κολοβράκι να μπαίνει μέσα στο σημείο. Ψέματα λέω, γιατί το έχανε μουσείο. Και μπαίνανε όλοι οι άχρηστοι μέσα, βρωμεροί και τρισάθλιοι, όλοι οι τουρίστες από όλα τα μέρη του κόσμου, χωρίς να σέβονται τίποτα. Τίποτα δεν σεβόντουσαν. Τώρα θα βγάλεις τα παπούτσια σου να μπεις μέσα. Μήπως είναι ευσέβεια? Θα φορέσεις γυμνό ρούχο να μπεις μέσα? Όχι. Θα σου φοράει το βρωμοτουρτέ, αυτό το ρούχο, το φουστανάκι, το τουρκικό και θα μπεις μέσα χανουμάκι, μια χαρά ντυμένο θα είσαι. Θα φορέσεις και την μπουργα να μπεις μέσα. Γιατί δεν σ' άρεσε, αλλά γυμνωνόσουνα και έμπαινες μέσα στην Αγία Σοφιά. Μήπως είναι διόρθωσης και δεν είναι κατάρα? Μήπως θυμάστε όταν πήγε το καλό μας το παιδί που έβγαλε έρπη από την πολλή τη δυσκολία και όλες οι γριές το ψηφίσαν τη δεύτερη φορά γιατί είχε τον έρπη και τον πονάγαν τον κακομοίρη? Πήγε και αυτό στην Αγία Σοφιά. Στην Αγία Σοφιά πήγε, του σταυρό δεν έκανε. Βρίσκει μια γάτα μέσα στην Αγία Σοφιά, κάτω από το Χριστό, από κάτω, είναι μια γάτα. Και της κάνει ψιτ, ψιτ, ψιτ της γατούλας. Του λέγανε, κύριε Πρωθυπουργέ, η Παναγία ψηφιδωτό. Και αυτός έκανε ψιτ, ψιτ, ψιτ στη γατούλα. Τώρα στην Αγία Σοφιά δεν θα έχει γάτες. Και σκυλιά. Όταν πήγε ο Γεροπαΐσιος στην Αγία Σοφιά και κάθισε πίσω από ένα αποδέρα και έκλαιγε και έκλαιγε και ο άνθρωπος έκανε αυτό και ξανά έκλαιγε. Πηγαίνει ένας Τούρκος από αυτούς που φυλάγανε την Αγία Σοφιά την εποχή εκείνη, γιατί τώρα και αυτοί γίνανε μπουνταλάδες, λεφτά. Λοιπόν, τότε ήταν αυστηρή και του λέει «Παπά, γιαούρ παπά, δεν είναι σωστό εδώ μέσα να προσεύχεσαι». Και τον παίρνει από το χέρι με ευγένεια και τον πάει σε μια γωνιά της Αγίας Σοφιάς όπου είχε κατουρίσει ένας και του λέει «Να προσευχηθώ δεν κάνει, να κατουράτε κάνει ρε». Ο Γεροπαΐσιος στο βίο του είναι γραμμένο. Μπα, τους πήρε ο πόνος για την Αγία Σοφιά. Δεν μου λέτε πόσα περίφημα μοναστήρια με ψηφιδωτά έχουμε εδώ πέρα εμείς και δεν σας καίγεται καρφάκι, μηδέ των αρχιερέων, μηδέ της Συνόδου, μηδέ του κράτους, να κάνουμε μία λειτουργία στην Παναγία τη Δαφνιώτισσα. Μία λειτουργία να κάνουμε σε μοναστήρια παλιά που τα έχετε, η αρχαιολογία τα έχει κλεισμένα και δεν τα δίνει, μην έχει φθορά. Μπα! Σας πήρε ο πόνος μωρέ, Χριστός Ανέστη, ο Χριστός που είναι στην Παναγία τη Δαφνιώτισσα δεν έχει δει ποτέ. Σιγά! Σας πήρε ο πόνος για την Αγία Σοφιά. Κι αν η Αγία Σοφιά δεν ήταν ο Τούρκος, η Αγία Σοφιά θα είχε πέσει. Ποιος θα τη συντηρούσε? Ποιος? Το γένος? Μπορούσε το γένος να συντηρήσει τόσο μεγάλο κτίριο? Ο Τούρκος το συντήρησε. Και να σας πω και κάτι άλλο. Ο Τούρκος ό,τι κάνει είναι πιο πονηρός από εσάς. Θα σας βάλω και κάτι άλλο που το λέει ο Γεροπαΐσιος και το λένε και οι προφητείες.